ίδρυσε το μεσητικό γραφείο Θέλω Σπίτι Real Estate. Και ειλικρινά, επειδή έχω ψάξει λίγο και το site και όλη τη δραστηριότητα, κοσμεί το χώρο του real estate τα τελευταία χρόνια με πολύ σημαντική δραστηριότητα. Μυρτώ, έχεις το λόγο. Καλησπέρα σας. Καταρχάς, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω, Γιάννη, για τον όμορφο πρόλογο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου όλους τους διοργανωτές της εκδήλωσης αυτής για την τιμή που μου έκανα να παραστώ ως ομιλήτρια και να μοιραστώ την εμπειρία μου ως γυναίκα επαγγελματίας στον απαιτητικό και εγωιτευτικό κόσμο της μεσητείας. Αυτή η πρόσκληση για μένα, εκτός από τιμή, είναι και μια ιδανική ευκαιρία να απευθυνθώ σε κάθε γυναίκα που ονειρεύεται να αφήσει το δικό της αποτύπωμα στον κόσμο της μεσητείας. Μέσα από το προσωπικό μου ταξίδι και την ίδρυση του Θέλω Σπίτι Real Estate, επιδιώκω καθημερινά να αποδείξω πως η μεσητεία όχι μόνο μπορεί, αλλά και πρέπει να είναι γένους θηλυκού. Όλο και περισσότερες γυναίκες πλέον ιδρύουν δικά τους γραφεία, αναλαμβάνουν ηγετικές θέσεις και δημιουργούν καινοτόμα επιχειρηματικά μοντέλα. Η πορεία προς την επιτυχία δεν είναι όμως εύκολη, ιδιαιτέρως για τις γυναίκες επαγγελματίες του κλάδου, όπου καλούνται να ισορροπούν καθημερινά ανάμεσα στα σταθή ωράρια που είπαν οι συναδέλφισες, οικογενειακές υποχρεώσεις, είμαι και εγώ μητέρα ενός πανέμορφου παιδιού, και μία αγορά που συνεχώς μεταβάλλεται. Για να ανελιχθείς, χρειάζεσαι όχι μόνο όραμα, αλλά και στρατηγική, συνέπεια, συνεχή εξέλιξη και στοχευμένες επιλογές. Για όσους δεν ανήκουν στο κλάδο, οι μεσίτες είναι απλά διαχειριστές ακινήτων. Το άκουσα νωρίτερα, αλλά επειδή πραγματικά το πιστεύω, θα ήθελα να το αναπτύξω. Για μένα η πραγματικότητα δεν είναι αυτή. Η πραγματικότητα είναι πως διαχειριζόμαστε ανθρώπους, κατά βάση, και διαχειριζόμαστε και καταστάσεις. Η κατάρτιση η δική μου και της ομάδας του Θέλω Σπίτι είναι στρατηγικό πλεονέκτημα και έχει αποδειχθεί, αλλά δεν είναι το σημαντικότερο. Αυτό που η εμπειρία μου δίδαξε, έχοντας διαμεσολαβήσει σε 3 εκατομμυρίων ευρώ, είναι πως το σημαντικότερο πλεονέκτημα, αγαπητοί συνάδελφοι, είναι η όριμη και σωστή διαχείριση των ανθρώπων. Είναι να αφήνεις τις καταστάσεις και τη σκέψη των συμβαλωμένων να οριμάζουν. Είναι να έχεις το θάρρος να πεις την αλήθεια, ακόμα και αν δεν είναι προς όφελός σου. Ως μεσήτρια, καλούμε να αναγνωρίζω με ποιον συνομιλώ. Να αναγνωρίζω χαρακτήρες και νοοτροπίες πρωτίστως και να τοποθετούμε με ειλικρίνεια και σεβασμό σε κάθε ξεχωριστή περίπτωση. Στο Θέλω Σπίτι πιστεύουμε στη διαβίου μάθηση, στην ενδυνάμωση της γυναίκας μέσα από μέντορ. Να κάνω μια μικρή σημείωση εδώ και να πω ότι το 95% του ανθρώπινου δυναμικού της εταιρείας μας είναι γυναίκες. Και στην προώθηση... Ρατσιστικό είναι. Για μας. Ασαφανίστα. Ζητάω προσώπηση. Προωθούμε και τις υγιείς σχέσεις εργασίας. Για μας αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επενδύουμε χρόνο και χρήμα στον ποιοτικό έλεγχο των υπηρεσιών μας, ζητώντας καθημερινά από τους πελάτες μας να αξιολογήσουν την εμπειρία τους μαζί μας. Να διορθώσουμε τα λάθη μας, αλλά και να επενέσουμε τους εαυτούς μας για το αποτέλεσμα της ποιοτικής μας δουλειάς. Όταν ιδρύσαμε με τον άντρα μου ανάργυρο Γιαννακό το Θέλω Σπίτι, ο οποίος παρευρίσκεται, έχει και τα γενέθλιά του σήμερα και θα ήθελα να του πω χρόνια πολλά. Τα έχουμε μετά. Ο οποίος είναι και ο πατέρας φυσικά του παιδιού μας και συνοδοιπόρος μου στη ζωή και επαγγελματικά όλα αυτά τα χρόνια. Θέσαμε ένα βασικό στόχο. Να χτίσουμε μια επιχείρηση που να στηρίζεται σε αξίες και να μπορεί να προσφέρει ένα ολοκληρωμένο πακέτο υπηρεσιών. Σήμερα, εξυπηρετώντας πάνω από 10.000 πελάτες ετησίως και έχοντας υπό τη διαχείρισή μας ένα πολύ μεγάλο χαρτοφυλάκιο ακινήτων και ένα δίκτυο στρατηγικών συνεργασιών στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, έχουμε εξελιχθεί σε ένα πολυσύνθετο οργανισμό που προσφέρει ολοκληρωμένες υπηρεσίες. Τεχνικούς ελέγχους, νομική και συμβολογραφική εκπροσώπηση, εξειδίκευση στις εκδόσεις Golden Visa, ψηφιακή παρουσίαση ακινήτων, υπηρεσίες relocation και επενδύσεων, διαμεσολάβηση σε τραπεζικά ζητήματα και πολλές ακόμα υπηρεσίες.
Μέσα από την εμπειρία μου και με βάση τη συνομιλία που είχα με τον αγαπητό Γιάννη όταν μου ζήτησε να παραστώ και μου είπε να μιλήσω για το success story, και όταν κλείσαμε το τηλέφωνο σκέφτηκα και λέω ποια είναι τα μυστικά της επιτυχίας. Υπάρχουν μυστικά της επιτυχίας. Για μένα υπάρχουν μυστικά της επιτυχίας, ναι. Η πρώτη δική μου αλήθεια είναι η συνέπεια. Τίποτα δεν αντικαθιστά την καθημερινή, σταθερή και οργανωμένη εργασία. Η επιτυχία δεν είναι στιγμιαία. Είναι αποτέλεσμα συστηματικής προσπάθειας και ηθικής συνέπειας. Το νούμερο 2 για μένα είναι η συνεχής κατάρτιση και η τεχνολογική εξέλιξη. Δεν έζησα αυτά που περιέγραψαν οι αγαπητές συναδέλφισες, γιατί όπως ακούσατε, ιδρύσαμε την εταιρεία μας το 2016. Άρα δεν έζησα εποχές που έχουμε χάρτες στα αυτοκίνητα, που δεν έχουμε ίντερνετ, δεν τα έζησα αυτά. Εντάξει, δεν ήταν και η καλύτερη εποχή. Το φαντάζομαι. Βέβαια έχω να πω, και αυτό είναι εκτός του λόγου μου, ότι είμαι σίγουρη όμως ότι ο ανταγωνισμός που αντιμετωπίζουμε πλέον δεν υπήρχε τότε. Αυτή είναι μια δική μου εντύπωση, δεν ξέρω αν είναι πραγματική. Σίγουρα αυτό που μπορώ να πω είναι ότι ο ανταγωνισμός σήμερα είναι τεράστιος. Το τρίτο λοιπόν για μένα μυστικό της επιτυχίας, για να επανέλθω, είναι η ορθή διαχείριση ανθρώπων. Το είπατε όλοι οι συνάδελφοι και συμφωνώ απόλυτα, αυξάνω, ότι η επιτυχία δεν είναι ατομική. Δεν υπάρχει επιτυχία χωρίς ομάδα. Δεν είναι one-man show η μεστία. Αυτή είναι η δική μου προσωπική βλέψη. Ο ρόλος του ηγέτη είναι να εμπνέει, να υποστηρίζει, να αναγνωρίζει τα ταλέντα γύρω του και να καθοδηγεί. Η συνεργασία είναι το θεμέλιο της ανάπτυξης. Τα τελευταία χρόνια η αγορά κινήτων στην Ελλάδα αλλάζει δραστικά. Τα τελευταία χρόνια άνοιξαν πάνω από 1.100 νέα μεσητικά γραφεία, αλλά το 40% έκλεισε εντός 2 ετών, λόγω έλλειψης στρατηγικής και συνέπειας. Ο ανταγωνισμός έχει ενταθεί, αυτό που είπαμε πριν. Οι πελάτες είναι πλέον πολύ πιο απαιτητικοί, πιο ενημερωμένοι, δίνουν έμφαση στην νομική κάλυψη, στη χρηματοδότηση, στην ενεργειακή απόδοση και στην προσβασιμότητα. Αυτή η νέα πραγματικότητα της αγοράς απαιτεί από το μεσίτη όχι μόνο τεχνική και νομική επάρκεια, αλλά διορατικότητα και επιχειρηματική ευφυΐα. Γιατί όμως η μεστία είναι γένος τελικού? Τι είναι αυτό που κάνει τη γυναίκα μεσίτρια να ξεχωρίζει? Μπορεί να ηγείται με ενσυναίσθηση και πειθαρχία. Η ενσυναίσθηση ακούστηκε και πραγματικά είναι ένα χαρακτηριστικό της γυναίκας που δεν μπορεί να της το κλέψει κανείς. Κανένας άντρας. Με συγχωρείτε, έτσι, παρευρισκόμενοι. Μπορεί να διαχειρίζεται πολλαπλά καθήκοντα με ευελιξία και συγκέντρωση. Είναι πλασμένη γι' αυτό. Είναι ξεκάθαρο. Διαθέτει οξυδέρκεια, συναισθηματική νοημοσύνη, πολύ υψηλή συναισθηματική νοημοσύνη. Διπλωματία, δεξιότητες που είναι κρίσιμες στη διαχείριση και των πελατών και των συνεργατών. Η μεσητεία είναι γένους θηλυκού γιατί απαιτεί διαρκή μάθηση, προσαρμοστικότητα και αφοσίωση. Η γυναίκα δεν ζητά χώρο, τον δημιουργεί. Και στη μεσητεία, όπως και στη ζωή, αποδεικνύεται πως η ηγεσία δεν έχει φύλο, αλλά χαρακτήρα. Η επιτυχία δεν είναι στιγμιαία ούτε ατομική υπόθεση. Είναι ομαδικό έργο και χτίζεται όταν η ηγεσία εμπνέει, καθοδηγεί και επενδύει στη γνώση. Το θέλω σπίτι είναι η ζωντανή απόδειξη ότι ένα επιχειρηματικό μοντέλο βασισμένο σε αξίες, στρατηγική και διαρκή εξέλιξη μπορεί να αντέξει και να διαπρέψει ακόμα και στις πιο απαιτητικές και ανταγωνιστικές συνθήκες. Κάθε γυναίκα εδώ έχει τη δύναμη να πετύχει. Με σχέδιο, διαρκή επιμόρφωση και αφοσίωση σε αυτό που κάνει, μπορεί να διαμορφώσει το δικό του δρόμο στην επιχειρηματικότητα. Και κλείνοντας, επιτρέψτε μου να στείλω ένα μήνυμα προς όλες τις γυναίκες του κλάδου μας. Μην φοβηθείτε να στοχεύσετε ψηλά. Να τολμήσετε να ηγηθείτε, να δημιουργήσετε, να καινοτομήσετε. Ο δρόμος δεν είναι πάντα εύκολος, αλλά είναι δικός σας. Στη μεσητεία δεν χρειάζεται να αποδείξετε την αξία σας. Την αποπνέετε με τη στάση και τις επιλογές σας. Αρκεί να παραμένετε συνεπείς, να εξελίσσεστε συνεχώς και να θυμάστε πως η δύναμή σας κρύβεται στην ικανότητά σας να εμπνέετε, να νοιάζεστε και να χτίζετε σχέσεις εμπιστοσύνης. Είμαστε πολλές, είμαστε δυνατές και μαζί αλλάζουμε καθημερινά το πρόσωπο της αγοράς. Σας ευχαριστώ. Επιτρέψτε μου να δώσω συγχαρητήρια
στους